Μια τέτοια νίκη με μεγάλο σκορ, καθώς προηγείται 4-0. Λιγότερο από 8 λεπτά πριν το τέλος του μάτς. Κόρνερ που κέρδισε. Ο Κόγε. Πιέζει ο Μπαϊκαρά. Σέντρα που γίνεται από τον Μουνάφο. Ο Κόγε. Ρόβας. Τρέχει ο Σαρακατσάνος με τον Οκόγε. Πλάγι. Οι Αργεντίνοι και στην Ελλάδα θα έχουν την ευκαιρία από την... Ο Γουνδουλάκης εκτελεί αυτό το κόρο για τους φιλοξενούμενους. Στο δεύτερο δοκάρι ο Χρήστου. Σουτ στην κίνηση από τον Οκόγε με δύναμη ψηλά. Η μπάλα πέρασε out. Νιγηριανός που δεν το σκέφτηκε, είδε την μπάλα κοντά του, δεν την άφησε να σκάσει με δύναμη πάνω από την αιστεία. Η μπάλα πέρασε από όλους. Έφτασε στον Οκόγε, τρέχει να την προλάβει. Και ανεβαίνει πάρα πολύ γρήγορα και ο Αραβίδης και ο Κολοβός από απέναντι. Αυτόν σημαδεύει ο Οκόγε. Κολοβός ένα καλό κοντρόλ με αντίπαλο το Σκλιοπίδη. Λουσέρο εκτελεί το κόρνερ για το Πατρακικό στην καρδιά της άμυνας. Διώχνει ο Κούρος. Ο Μουνάφο. Ο Οκόγε θέλει να γίνει επικίνδυνος, βγάζει για τον Κολοβό. Βγαίνει και ο Αθανασιάδης από την αιστεία του. Περνάει ο Κολοβός. Υπάρχει φάουλ. Πανιώνιος που παραμένει ψηλά. Ο Σπυρόπουλος που πήρε... Κατέβασε ο Σπυρόπουλος. Σανκαρέ. Ο Κολοβός. Ο Κόγε. Και ο Σπυρόπουλος. Ο Κόγε. Γυρίζει. Δυνατό άστοχο σουτ. Ο Κούρος. Από τον Νιγηριανό. Ρόκας. Ο Κόγε. Ξανά ο Ρόβας για τον Οκόγε. Σαμαρής. Στα δύο μάτς δεν κατάφερε να εξασφαλίσει την πρόκριση στη φάση των ομίλων. Εδώ καλείται ο Τσαμπούρης. Πιέζεται από τον Κολοβό. Ο Κόγε. Αντίπαλό του, συγκλίνει. Ο Κόγε. Ο Κόγε. Μοναδικός ξένος στην ενδεκάδα του Πανιωνίου. Ο Πανιώνιος εξακολουθεί να είναι καλός δημιουργικά στον άξονα. Υστερεί στις πτέρυγες εκεί που πει. Τσαμπούρης. Ο Κόγε. Κατέβασε ο Νιγηριανός πολύ ωραία. Ο Ράγιος. Πολύ ωραίο κοντρόλ, αλλά και δύσκολο ανάμεσα σε 2-3 αντιπάλους. Που μπορεί να βοηθήσει επιθετικά τον Πανιώνιο και ξεχνιέται και ανεβαίνει μπροστά και αυτό φροντίζει να... Αφήνει ο Κόγε η κίνηση από... Η πάσα του Οκόγε. Καλοζυγισμένο πλασέ με το αριστερό από το Μεδρινό. 0-1. Και αμέσως ο Πανιώνιος μπροστά με τον Οκόγε. Μενδρινός με το αριστερό ανοίγει το σκορ. Ο Μενδρινός είναι ο... Η πάσα δεν βγήκε ποτέ. Και οι προϋποθέσεις αντεπίθεση για τον Πανιώνιο με τον Οκόγε που είναι γρήγορος. Νιγηριανός που ζυγίζει τα στηρίγματά του και προτιμά να τελειώσει αυτό στη φάση με τα ακροδάχτυλα ο Καντιμήρης σε κόρνερ. Ο μόνος ξένος, όχι απλώς στην εντεκάδα του Πανιωνίου, αλλά και στην αποστολή. Μαρκάριστος. Και από τον Κούρο στον Οκόγε. Δυνατές μονομαχίες.